κάνω και σήμερα. Θέλω πάρα πολύ να πάω μια βόλτα με το ποδήλατο. Λες να με αφήσει ο μπαμπάς? Αχ, ελπίζω να με αφήσει γιατί βαριέμαι πολύ. Έχω πολύ καιρό να πάω βόλτα με το ποδήλατο και μ' αρέσει. Πού να είναι όμως? Μήπως είναι στο μπάνιο? Μπαμπά? Ω, Γιώργο, τι κάνεις εδώ? Μα ξέρεις πολύ καλά ότι δεν ενοχλούμε τον άλλον όταν είναι στην τουαλέτα. Το ξέρεις πολύ καλά αυτό. Ναι, μπαμπά, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Ήθελα μόνο να σε ρωτήσω αν μπορώ να πάω μια βόλτα με το ποδήλατο, γύρω-γύρω εδώ στην πόλη. Βόλτα με το ποδήλατο? Ναι, θα μπορούσες, αλλά δεν έχεις φως το ποδήλατό σου, έχει χαλάσει, το θυμάσαι? Ναι, το θυμάμαι. Έχει χαλάσει, το ξέρω, αλλά δεν θα πάω και πάρα πολύ μακριά. Θα προσέχω πολύ. Το ξέρω ότι δεν επιτρέπεται, αλλά... Λοιπόν, για να δούμε. Εντάξει, δεν επιτρέπεται, αλλά το καλό είναι ότι έχει φως, οπότε δεν είναι επικίνδυνο. Ναι, τέλεια! Άρα με αφήνεις να πάω? Ζητώ, σε ευχαριστώ πολύ, μπαμπά. Ναι, πήγαινε, αλλά να προσέχεις πολύ και να γυρίσεις πριν νυχτώσει. Τέλεια! Πάω να πάρω το ποδήλατό μου. Εδώ είναι. Πόσο καιρό έχω να κάνω ποδήλατο. Αχ, μου αρέσει πάρα πολύ το ποδήλατο. Τι ωραίο που είναι. Είναι πολύ διασκεδαστικό και πολύ ενδιαφέρον. Ωραία, εδώ είναι το σχολείο. Πάλι καλά που έχουμε ακόμα διακοπές. Δεν θα άντεχα να πάω στο σχολείο αύριο. Και το νοσοκομείο. Θυμάμαι την τελευταία φορά που ήμουν εδώ. Δεν είχα περάσει καθόλου καλό. Καλύτερα μακριά από εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα κάνουμε παραπέρα. Τι κτίριο είναι αυτό? Είναι ωραία η πόλη, μεγάλη, αλλά αυτό το κτίριο... Είναι της αστυνομίας. Κι εγώ δεν έχω φας το ποδήλατό μου. Καλύτερα να φύγω γρήγορα. Δεν με δει κανείς. Λοιπόν, εσύ είναι ωραία. Βλέπω ότι δεν έχεις φας το ποδήλατό σου. Τι να κάνω τώρα? Τι να κάνω, να φύγω? Με έπιασε. Όχι, καλύτερα να πάω να το εξηγήσω. Ας μην φύγω, δεν θα είναι καλό αυτό. Ναι, πρέπει να πάω να το εξηγήσω. Τι ήταν αυτό που έπαθα? Συγγνώμη κύριε αστυνομικέ. Ναι, ξέρω. Δεν έχω φως στο ποδήλατό μου γιατί χάλασε και δεν το άλλαξα. Αλλά ήταν μέρα και γι' αυτό δεν έβαλα άλλο. Λοιπόν, εντάξει. Περνάω όμως μέσα να μιλήσουμε. Όχι, θα βάζω κρατητήριο, δεν θέλω, φοβάμαι. Με βάλετε φυλακή, σας παρακαλώ. Όχι, βέβαια. Απλά θα μιλήσουμε. Για περνά μέσα, μην ανησυχείς καθόλου. Λοιπόν, ωραία μου, για πες μου. Κανονικά θα πρέπει να σου βάλω ένα πρόστιμο που δεν έχεις φως στο ποδήλατό σου. Αλλά αφού είσαι απλά ένα μικρό αγοράκι, δεν πειράζει. Πρέπει μόνο να καταλάβεις ότι είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που έκανες. Ναι, το ξέρω. Έχετε δίκιο. Αλλά ήταν μέρα και σκέφτηκα ότι εντάξει, δεν πειράζει τώρα μία φορά μέχρι να αντικαταστήσω το φως. Ναι, αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι καμία φορά δεν είναι δικαιολογία. Πάντα θα έχεις φως στο ποδήλατό σου. Ναι, έχετε δίκιο, εντάξει. Συγγνώμη γι' αυτό. Δεν θα το ξανακάνω. Θα το αντικαταστήσω αμέσως μόλις πάω σπίτι μου. Εντάξει, σας παρακαλώ. Εντάξει λοιπόν. Ξέρεις τι, θα περιμένουμε εδώ πέρα μέχρι να έρθει ο μπαμπάς σου. Εντάξει. Πάμε να κάνουμε όμως μια βόλτα στο αστυνομικό τμήμα να μου δείξετε τι είναι. Λοιπόν, εδώ που είμαστε είναι ο χώρος που περιμένουν οι αστυνομικοί. Τώρα όμως, επειδή έχουμε πολλούς εγκληματίες στην πόλη μας, είναι όλοι στην πόλη για να προστατεύσουν τους πολίτες. Έχουμε πάρα πολλούς εγκληματίες. Ναι, έχουμε πάρα πολλούς. Αλλά μην ανησυχείς, η πόλη είναι ασφαλής γιατί όλοι οι αστυνομικοί είναι στους δρόμους. Και εδώ είναι το κρατητήριο. Εδώ πέρα φυσικά μπαίνουν σοβαροί εγκληματίες που έχουν κάνει πολύ σοβαρά πράγματα. Όχι απλά ένα φωτάκι στο ποδήλατο όπως εσύ. Ναι, έχετε δίκιο. Δεν έπρεπε να ανησυχώ. Ευτυχώς που δεν φαίνεται να είναι κανείς στο κρατητήριο σήμερα. Έτσι νομίζεις, αλλά κάποιος είναι εδώ. Λοιπόν, μικρέ. Θεέ μου. Πού βρέθηκε αυτός εδώ? Πάμε να φύγουμε από εδώ. Πάμε να φύγουμε, σας παρακαλώ, φοβάμαι πάρα πολύ. Μην ανησυχείς καθόλου, Γιώργο. Δεν είναι τίποτα, θα φύγουμε αμέσως, μην ανησυχείς καθόλου.
Και εσύ, σοβαρέψε και πήγαινε πίσω. Ησύχασε λίγο. Μην τρομάζεις τα μικρά παιδιά έτσι. Ω, ναι, πάμε να φύγουμε. Πάμε, έχετε δίκιο. Δεν μ' αρέσει καθόλου εδώ τελικά. Πάμε να περιμένουμε το μπαμπά έξω. Ουφ, πάλι καλά. Ευτυχώς που δεν ήμουν εκεί μέσα. Πω. Μην ανησυχείς καθόλου, Γιώργο, είσαι ασφαλής. Βλέπεις. Λοιπόν, και τώρα περιμένουμε τον μπαμπά σου. Ναι, αλλά νομίζω ότι θα θυμώσει. Μα τι να έκανε ο Γιώργος πάλι, για να δούμε. Τι συνέβη, γιατί με καλέσαν εδώ. Κύριε αστυνόμε, γεια σας. Τι συνέβη, παρανόμησε ο γιος μου, έχει κάνει κάποιο έγκλημα. Γιατί είναι εδώ στην αστυνομία. Μην ανησυχείτε καθόλου. Φυσικά και δεν έκανε κάποιο έγκλημα. Απλά δεν είχε φως στο ποδήλατό του. Αυτό ήταν όλο. Και γι' αυτό τον κράτησα εδώ πέρα και σας κάλεσα να σας ενημερώσω. Είχατε δίκιο. Είχατε πάρα πολύ δίκιο. Ξέρετε όμως, του είπα φυσικά ότι δεν πρέπει να οδηγεί χωρίς φως, αλλά φταίω κι εγώ. Συγγνώμη κύριε Στιφύλακα, δεν θα ξαναγίνει. Ναι, συγγνώμη. Δεν θα ξαναγίνει. Έχετε το λόγο μου. Δεν θα το ξανακάνω αυτό ποτέ. Εντάξει. Λοιπόν, Γιώργο, πάμε τώρα σπίτι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Στιφύλακα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μα τι λέτε τώρα, λοιπόν. Πηγαίνετε σπίτι σας και να βάλετε οπωσδήποτε φως, Γεια σας. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτό ήταν για σήμερα. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και μην χάνετε καμία νέα περιπέτεια. Αν σας άρεσε το επεισόδιό μας, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και φυσικά κάντε like. Γεια σας!